Κυρίες και κύριοι, γεια σας, είναι το αθλητικό δελτίο του Μετρόπολης Καβάλας 97,8. Μεγάλη νικήτρια του τοπικού ντέρμπι της Super League 2 ανάμεσα στην Καβάλα και τον Έστω Χρυσούπολης, η ομάδα του ΑΟ Καβάλα με 1-0. Το γκολ στο 57 με πέναλτι ο Μάρκος Ιφνέος, πέναλτι το οποίο κέρδισε και εκτέλεσε ο ίδιος εύστοχα. Με την νίκη αυτή η Καβάλα ξεπέρασε τον Έστω Χρυσούπολη στη βαθμολογία και βρίσκεται πλέον στην 6η θέση με 12 βαθμούς, ενώ ο Νέστος είναι στην 7η με 11. Αναλυτικά για την 12η αγωνιστική της Super League 2 στο βόρειο όμιλο είχαμε τα αποτελέσματα. Καβάλα Νέστος Χρυσούπολης 1-0, ΠΑΟΚ Β, Πας Γιάννενα 1-0, Αστέρας Ακτορ Β Μακεδονικός 3-0, Νίκη Βόλου Αναγέννηση Καρδίτσας 0-0 και Ηρακλής Καμπανιακός στην έκπληξη της αγωνιστικής 2-2. Στον δεύτερο όμιλο, στο νότιο όμιλο, Ηλιούπολη Καλαμάτα 0-3, Χανιά Ολυμπιακός Β 1-0, Μαρκό Εγάλεο 3-0, Ελλάς Σύρου Καλιθέα 2-0 και Παναργιακός Πανιώνιος 0-3. Μετά τα αποτελέσματα της 12ης αγωνιστικής στη βαθμολογία, στον βόρειο όμιλο ο Ηρακλής παρέμεινε πρώτος με 28 βαθμούς και η Νίκη Βόλου με την Καρδίτσα στην δεύτερη θέση με 27. Τέταρτη θέση για την ομάδα του Αστέρα Τρίπολης Β με 26 βαθμούς. Πολύ πιο πίσω στην πέμπτη θέση η ΠΑΟΚ Β με 14, στην έκτη η Καβάλα με 12, ο Νέστος έχει 11, ο Καμπανιακός 9, στους 8 ο Πας Γιάννενα στην τελευταία θέση ο Μακεδονικός με 5 βαθμούς. Στο νότιο όμιλο η ομάδα της Καλαμάτας είναι πάντα πρώτη με 32 βαθμούς, με τον Πανιώνιο να την ακολουθεί στους 27 και ένα παιχνίδι λιγότερο. Το Μαρκό έχει 22, η Καλιθέα 17, η Ελλάς Σύρου 16, ο Ολυμπιακός Β 14, το Εγάλεο 11, τα Χανιά 9 βαθμούς, η Ηλιούπολη 7, στην τελευταία θέση ο Παναργιακός με 4 βαθμούς. Μεγάλα παιχνίδια και σημαντικά αποτελέσματα που έφεραν ανατροπές στην κορυφή της βαθμολογίας στον πρώτο όμιλο της ΓΑΜΑ Εθνικής. Σπουδαίο διπλό για την Ξάνθη μέσα στην έδρα του μέχρι πρότινους πρωτοπόρου Ηρακλή Θερμαϊκού. Ηρακλής Θερμαϊκού ΑΟ Ξάνθης 1-2. Σπουδαίο διπλό για τον Αετό Φρινίου μέσα στη Μηχανιώνα επί του Ποσειδώνα Μηχανιώνας με σκορ 1-2. Διπλό και για τη Δόξα Δράμας που πέρασε πρώτη και κέρδισε τον άτυπο τίτλο της πρωταθλήτριας χειμώνα ΠΑΟΚ Δυτικού. Δόξα Δράμας 1-3. Όλα τα αποτελέσματα της 11ης αγωνιστικής: Θερμαϊκός Θέρμης Κιλκυσιακός 0-1, Ηρακλής Θερμαϊκού ΑΟ Ξάνθης 1-2, ΠΑΟΚ Δυτικού Δόξα Δράμας 1-3, Ορέστης Ορεστιάδας Απόλλων 1960 0-3, ΠΑΟΚ Κριστώνης Πανθρακικός 1-0 και Ποσειδώνας Μηχανιώνας Αετός Σοφρινίου 1-2. Στη βαθμολογία η Δόξα Δράμας πέρασε πρώτη, έχει 24 βαθμούς. Ο ΑΟ Ξάνθης έχει 22 και ο Ηρακλής Θερμαϊκού. Ο Πανθρακικός έχει 20, ο Αετός Σοφρινίου 17 και η πρώτη εξάδα συμπληρώνεται με τον Απόλλων Κρίας Βρύσσης που έχει 16. Στην 7η θέση πια ο Ποσειδών Μηχανιώνας με 14 βαθμούς, ο ΠΑΟΚ Κριστώνης 13, ο Κιλκυσιακός 10, στην 10η θέση ο Θερμαϊκός Θέρμης με 9, ο ΠΑΟΚ Δυτικού 8 και στην τελευταία θέση ο Ορεστής Ορεστιάδας με 4 βαθμούς. Στην Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Καβάλας για τη συνέχεια, όπου το Σάββατο όλα τα παιχνίδια αναβλήθηκαν, έγιναν όμως κανονικά τα κυριακάτικα παιχνίδια σε Α και Β κατηγορία. Ξεκινάμε με τη Β κατηγορία. Στον πρώτο όμιλο Απολονδάτου Ασπισπόλης Στήλου 2-1, Ταξιάρχης Ελευθερών Επιαιρέων 4-2, Κεραυνός Κρινίδων Κεραυνός Ελευθερών 0-5, Μέγας Αλέξανδρος Φιλίππων ΠΑΟΚ Αγίου Ανδρέα 4-2, Ηρακλής Καβάλας Ατρόμητος Ακροβουνίου και Ένωση Παγκαϊκού Δριάδας Βύρωνας Καβάλας θα γίνουν στις 3 Δωδεκάτου. Στη βαθμολογία ο Μέγας Αλέξανδρος Φιλίππων πέρασε πρώτος με 16 βαθμούς. Ο Κεραυνός Ελευθερών έχει 15, στη δεύτερη θέση σε ισοβαθμία με τον ΑΟ Ελεοχωρίου και τον Ταξιάρχη Ελευθερών που επίσης έχουν 15. ΑΕΠ Ιερέων 10, έκτη θέση για τον Απόλλονδάτου με 10, ο ΠΑΟΚ Αγίου Ανδρέα έχει 9, ο Κεραυνός Κρινίδων 8, ο Βύρωνας Καβάλας 5 βαθμούς, η Ασπισπόλης Στήλου 5, η Ένωση Παγκαϊκού Δριάδας 4, ο Ηρακλής Καβάλας 2, ο Ατρόμητος Ακροβουνίου δεν έχει βαθμό και είναι στην τελευταία θέση της βαθμολογίας. Εδώ βέβαια έχουμε αρκετές ομάδες που έχουν παιχνίδι ή παιχνίδια λιγότερα. Στον δεύτερο όμιλο της Β κατηγορίας και εδώ είχαμε δύο παιχνίδια που αναβλήθηκαν, Θράκη Γραβούνας Απόλλων Χρυσοχωρίου και Δόξα Μυγδαλαιώνα Εθνικός Νέας Καρδιάς θα γίνουν την Τετάρτη. Στα παιχνίδια που έγιναν, Άρης Πρίνου Θεαγέννης 2-1, Καβάλα 2004 Ατρόμητος Καλκαιρού 2-2, Ναζίας Ζώσα ο Ποταμιάς 0-2, Αίας Παναγίας Άρης Ζυγού 0-0 και στη βαθμολογία ο Ποταμιάς πέρασε πρώτος με 16 βαθμούς, ο Άρης Ζυγού δεύτερος με 14 και ο Ατρόμητος Καλκαιρού. Ναζίας Ζώσα 13 στην τέταρτη θέση, η Δόξα Μυγδαλαιώνα 10, ο Άρης Πρίνου 8, ο Αίας Παναγίας 8, η Θράκη Γραβούνας ο Απόλλων Χρυσοχωρίου που έχουν παιχνίδι λιγότερο 7, Καβάλα 2004
στις δύο τελευταίες θέσεις, ο Εθνικός Νέας Καριάς με 5 και παιχνίδι λιγότερο, ο Θεαγέννης χωρίς βαθμό στη 12η θέση. Στην Α κατηγορία της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Καβάλας είχαμε και εδώ παιχνίδια που αναβλήθηκαν και 3 παιχνίδια που έγιναν, 7η αγωνιστική και στην Α κατηγορία. Άρης Πηγών Μακεδονικός Αγιάσματος 2-1, Βρασίδας Νέας Περάμου Δόξα Θεολόγου 2-0, Αναγέννηση Λιμεναρίων Κεραμνός Καλλιράκης 2-1, Αναβολές Σταό Κεραμωτής Μέγας Αλέξανδρος Ορφανίου, ΑΣ Παγκαίο Βυζάντιο Κοκκινοχώματος, Μακεδονικός Ομισιανών ΑΕΚ Καβάλας, Βύρωνας Καβάλας Ορφέας Ελευθερούπολης. Στη βαθμολογία ο Βρασίδας Νέας Περάμου είναι στην πρώτη θέση με 19, ο Ορφέας Ελευθερούπολης στην δεύτερη με 18, αλλά παιχνίδι λιγότερο. Ο Άρης Πηγών έχει 16 στην τρίτη θέση, ο Κεραμωτής 15, ο Βύρωνας Καβάλας 13 στην έκτη θέση, το Βυζάντιο Κοκκινοχώματος με 11. 7η θέση για το Μακεδονικό Αγιάσματος με 9, στους 6 βαθμούς η Αναγέννηση Λιμεναρίων, ο Μακεδονικός Αμισιανών 6 και ο Κεραμνός Καλλιράκης στην 10η θέση. Η Δόξα Θεολόγου στους 4 βαθμούς, η ΑΕΚ Καβάλας 4 και αυτή, στην 13η θέση ο Μέγας Αλέξανδρος Ορφανίου με 3 και παιχνίδι λιγότερο, ο ΑΣ Παγκαίου χωρίς βαθμό. Πάμε να δούμε τι έκαναν οι ομάδες της Καβάλας και στο μπάσκετ. Ξεκινώντας πρώτα από τις γυναίκες, από την Α2 γυναικών με την άνετη επικράτηση για τους Πάνθυρες Καβάλας επί της Ασπίδας Ξάνθης στο κλειστό της Καλαμίτσας 85-49. Άνετη επικράτηση και για τον Άρη επί της Νεάπολης με 90-35. Πυρικός Αρχέλαος Πανόραμα 62-57, Ηρακλής Μέντ 47-66 και στην Α2 γυναικών μετά από 8 αγωνιστικές Άρης 14, Πάνθυρες Καβάλας 13, Πυρικός Αρχέλαος 12, Μέντ 11 στις 4 πρώτες θέσεις στο play-off. Το Πανόραμα 9 στην 5η θέση, 6η θέση για τον Απόλλων Καλαμαριάς με 9, η Νεάπολη 9, ο Ολυμπιακός Βόλου 8, η Ασπίδα Ξάνθης και ο Ηρακλής στους 7 βαθμούς και στη ζώνη του υποβιβασμού. Στη National League 1, ιδανική επιστροφή για το Γυμναστικό Σύλλογο Ελευθερούπολης στο κλειστό της Ελευθερούπολης, 79-70 της πρωτοπόρου Χανθ για την ένατη αγωνιστική της National League. Ελευθερούπολη Χανθ 79-70, Γέφυρα Πανόραμα 74-69, Καό Δράμας Κομοτηνή 73-70, 10 Ιωνικός Ιωνίας 66-67, Πανσεραϊκός Ερετσού Καλαμαριάς 62-60, Καό Χαλκιδικής Πυρικός Αρχέλαος 78-73. Ιωνικός Ιωνίας και Καό Δράμας στην πρώτη θέση με 14 βαθμούς, η Γέφυρα 13 και η Χανθ, ο Καό Χαλκιδικής στο Πανόραμα, στους 12 η Ξάνθη και η Ελευθερούπολη, στους 12-10 Πυρικός Αρχέλαος, 11 βαθμοί για τον Γας Κομοτηνής, Πανσεραϊκός 9, η Αρετσού Καλαμαριάς 8. Αρκετές ομάδες με παιχνίδια λιγότερα, όπως η Γας Κομοτηνή που έχει 3 παρακαλώ παιχνίδια λιγότερα, γι' αυτό και τη βλέπουμε αρκετά πίσω στη βαθμολογία, ενώ μέχρι πρότινος ήταν στην πρώτη θέση. Ολοκληρώνουμε με την National League 2. Άλλη μία νίκη για το καβαλιώτικο μπάσκετ στη Θεσσαλονίκη αυτή τη φορά από την Αγία Βαρβάρα. Όλυμπος Αγία Βαρβάρα 67-83 για την 8η αγωνιστική της National League 2. Με την Αγία Βαρβάρα πλέον να βρίσκεται στην πρώτη πεντάδα του πρωταθλήματος έχοντας 10 βαθμούς.